Τι θέλεις και με ενοχλείς την ώρα που κοιμάμαι? Γιατί δεν με αφήνεις σε ησυχία? Άντε πάλι, τα ίδια και τα ίδια. Είπαμε, έφυγα από την ανθρώπινη φύση, την εγκατέλειψα και ήρθα ως κούκλα για να μπορώ να μιλήσω για όλα και για όλους και να πω την αλήθεια, για μικρά και μεγάλα. Τι είπες? Φταίω εγώ εάν η φίλη σου η Αλέκα με πέταξε από το σπίτι επειδή της έλεγα συνέχεια να κοιτάξει με ποιες γυναίκες ήταν ο άντρας της εχθές που έπαιζε τον μπαρμπούτι? Τι θα ακούσω άλλο, Θεέ μου? Σας το είπα και εχθές που ήσασταν όλες μαζεμένες. Έχετε κατατάξει τον μπαρμπούτι λαθεμένα ως παιχνίδι επικίνδυνο, τζόγου και αυτοκαταστροφής. Λάθος! Το μπαρμπούτι είναι παιχνίδι ενάσκησης υψηλής ενεργειακής κατάστασης και εξαιρετικής αυτοσυκέντρωσης. Παίζεται δε με 3 άντρες και 2 γυναίκες. Σας το είπα και εχθές. Ο μπαρμπουτιέρης, αυτός που θα ρίξει τα ζάρια, κάθεται στην κορυφή του τραπεζιού. Οι 2 άντρες οι υπόλοιποι θα κάτσουν απέναντί του. Οι γυναίκες, πρέπει δε να πούμε ότι πρέπει να είναι κάποια συγκεκριμένη αισθητικής, δηλαδή τύπου Μπάρμπι. Θα καθίσουν δεξιά και αριστερά από τον μπαρμπουτιέρη. Πριν λοιπόν ο μπαρμπουτιέρης να πάρξει τα ζάρια και να ρίξει, θα βάλει το δεξί του χέρι στο μπούτι της γυναίκας που κάθεται δεξιά και το αριστερό χέρι στο μπούτι της γυναίκας που κάθεται αριστερά. Θα μαλάξει για 5 δευτερόλεπτα τα μπούτια, θα κλείσει τα μάτια και θα πει για την ενεργειακή του αυτοσυγκέντρωση ένα και τσακ θα αρπάξει τα ζάρια και θα τα πετάξει. Έτσι παίζεται το μπαρμπούτι, αγάπη μου, με 3 άντρες και 2 γυναίκες. Το λέει και ετυμολογικά η λέξη. Μπαρμπούτι, μπάρμπι, μπούτι. Το μπούτι της Μπάρμπι που θα δώσει την ενεργειακή κατάσταση για την επίτευξη του στόχου του παιχνιδιού. Τώρα τι φταίω εγώ αν η Αλέκα άρχιζε και φώναζε τι λέει κοντή, τι λέει κοντή, για ποιες γυναίκες μιλάει με τον άντρα μου, τι λέει κοντή. Αυτό με την κοντή θα το αναφέρω σε άλλο βίντεο. Άφησέ με να ξεκουραστώ. Φύγε να μη σε βλέπω. Απέδευτες, καλλιέργητες.